Εσύ, σε ποιο επίπεδο χρήσης του Claude βρίσκεσαι? Το χρησιμοποιώ σαν Google. Εγώ μπαίνω στο Claude μόνο όταν χρειάζομαι κάτι. Γράψε μου ένα email. Μετάφρασε αυτό. Φτιάξε μου μια αγγελία. Μετά κλείνω το tab και συνεχίζω τη δουλειά μου. Το χρησιμοποιώ σαν βοηθό. Εγώ του έχω εξηγήσει τι επιχείρηση έχω. Του έχω ανεβάσει τις υπηρεσίες μου, τις προσφορές μου, τα συχνότερα προβλήματα των πελατών μου. Τώρα δεν χρειάζεται να εξηγώ τα ίδια κάθε μέρα. Το χρησιμοποιώ σαν υπάλληλο. Εγώ δεν του ζητάω απλά ιδέες. Του δίνω δουλειά. Ανέβασε αυτά τα έγγραφα, βρες μου τα βασικά συμπεράσματα. Φτιάξε μου report. Σύγκρινε αυτές τις προσφορές, ανέλυσε αυτά τα δεδομένα. Το χρησιμοποιώ μέσα στην επιχείρησή μου. Εγώ δεν κάνω copy-paste όλη μέρα. Έχω συνδέσει MCP servers. Πέρα από το Google Workspace, το Claude βλέπει ανοιχτά tasks που έχω στο CRM. Χρησιμοποιώ και δημιουργώ skills που ταιριάζουν με την επιχείρησή μου. Χρησιμοποιώ το Cowork για να βγάζω δουλειά και όσο λείπω από το σπίτι. Αντί να ψάχνω πληροφορίες, τις βρίσκει μόνο. Και εγώ ασχολούμαι με αποφάσεις αντί για αναζήτηση. Το χρησιμοποιώ σαν σύστημα. Πλέον καταλαβαίνω τη διαφορά μεταξύ agent teams και agentic workflow. Χρησιμοποιώ πολλαπλούς παράλληλους agents, αναπολυπλοκότητα των tasks, διαφορετικούς ρόλους και LLM μοντέλα, αποτελεσματικότερη χρήση token. Οι διαδικασίες τρέχουν ακόμα και όταν κοιμάμαι και φτιάχνω dashboards που έχουν καθαρή όψη του τι γίνεται στην επιχείρησή μου.